δεν είναι μόνο η κρατική ευθύνη, η κυβερνητική ευθύνη ή η ευθύνη των μεγάλων που έχουν σίγουρα οι μεγάλες βιομηχανικές χώρες, έχουν το μερίδιο του λέοντος σε αυτό που έχουν προκαλέσει. Ακριβώς. Και δεν μπορεί να ζητάμε τα ρέστα, σε εισαγωγικά και συγγνώμη για την λαϊκή έκφραση, τα ρέστα από τις μικρές χώρες φτωχές, τις χώρες του τρίτου κόσμου, τις αναπτυσσόμενες, και τους λέμε θα κάνετε έτσι ακριβώς και με το δάχτυλο να δείχνουμε, θα κάνετε αυτό, θα κάνετε το άλλο. Δεν γίνεται έτσι, γιατί εμείς, οι βιομηχανικές χώρες, οι πλούσιες και η Ελλάδα, δεν είναι άμυροι ευθυνών όσον αφορά το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Παρόλο που είναι πολύ μικρή χώρα και πολλοί λένε εντάξει, η Ελλάδα έχει 10-11 εκατομμύρια, είμαστε πολύ μικροί σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι 400 και εκατομμύρια, ή σε σχέση με την Κίνα που αναπτύσσεται ραγδαία που έχει 1,2 δις, ή με την Ινδία που και αυτή αναπτύσσεται ραγδαία, ή και με τη Βραζιλία. Λέω αναπτυσσόμενες χώρες, γιατί και αυτές μπαίνουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και εκεί πέφτει μεγάλο μερίδιο ευθυνών αλλά και του μέλλοντος που έχουμε. Πρέπει να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να αλλάξουμε οι ίδιοι. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι αλλαγή τρόπου ζωής, αλλαγή καταναλωτικών προτύπων, αλλαγή τρόπου ανάπτυξης και σε επίπεδο κυβερνητικό, κρατικό ή πολιτείας, αλλά και σε επίπεδο ατομικό. Εμείς αυτό που τονίζουμε με κάθε ευκαιρία, και το οικολογικό κίνημα αλλά και οι οικολόγοι πράσινοι, είναι ότι έχουμε συλλογικές ευθύνες, έχουμε και ατομικές όμως ευθύνες. Δεν μπορούμε λοιπόν να βγάζουμε την ουρά μας απ' έξω και να λέμε εγώ δεν έχω να κάνω τίποτα με το κλίμα, εντάξει δεν με αφορά, θα κάνει λίγο πιο ζέστη το καλοκαίρι, καλύτερα θα είναι, θα έρθει πιο πολύ τουρισμός από τη Βόρεια Ευρώπη, μπορεί να το βλέπουμε και έτσι. Κάποιοι το βλέπουν και πολύ, ακόμα και στην επιστημονική κοινότητα, το ξέρετε σίγουρα γιατί μελετάτε και τον τύπο και τα λοιπά και όχι μόνο, βγαίνουν πολλοί. Μειώνονται σταδιακά, μειώνονται πάρα πολύ. Δηλαδή, από τις αρχές του 1990 μέχρι τα μέσα της δεκαετίας που διατρέχουμε τώρα, της τελευταίας δεκαετίας, έχουν μειωθεί πάρα πολύ αυτοί οι επιστήμονες, οι οποίοι λένε ότι δεν τρέχει και τίποτα, η κλιματική αλλαγή δεν προκύπτει από πουθενά, η αύξηση θερμοκρασίας συμβαίνει ενίοτε ένα 1000 χρόνια, ένα 100 κτλ. Αυτό λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι να αλλάξουμε νοοτροπία, να αλλάξουμε κουλτούρα, να αλλάξουμε μοντέλο ανάπτυξης, να βαδίσουμε προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να οδηγηθούμε σε κτίρια και να προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε κτίρια χωρίς κατανάλωση μεγάλη ενέργειας, με εξοικονόμηση ενέργειας, να έχουμε μια νέα ενεργειακή πολιτική που να μην βασίζεται στο λιγνίτη, στον άνθρακα, στο πετρέλαιο, στα ορυκτά καύσιμα που δημιουργούν το πρόβλημα, να βαδίσουμε προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, στην εξοικονόμηση, στην αύξηση της ενεργειακής αποδοτικότητας, να συμμετέχουν οι τοπικές κοινωνίες στην εκμετάλλευση του ανανεώσιμου πλούτου της χώρας, να γίνεται έρευνα και ανάπτυξη βιομηχανίας των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, μεταφορές, δημόσιες μεταφορές, όχι με τα αυτοκίνητά μας όλοι και όπου βγει και παντού και πάντα. Να βαδίσουμε λοιπόν σε μια άλλη λογική. Να στραφούμε προς μέσα σταθερής τροχιάς, προς μέσα μαζικής μεταφοράς, δημόσιας συγκοινωνίας. Και όχι τόσο, γιατί και οι μεταφορές έχουν σημαντικό μερίδιο ευθύνης. Θα μου πείτε ίσως ότι αυτά ακούγονται ευχολόγια. Αυτά ναι, ακούγονται ωραία. Αυτό είναι το φυλάδιο που έχετε κυκλοφορήσει, ναι, έτσι. Δεσμεύσεις ναι. τώρα, Κοπενχάγη 2009, το κλίμα μας καίει. Πράσινο, βεβαίως. Οικολογικό. Οι προτάσεις σας και βεβαίως διαβάζω, ζητείτε πολιτική βούληση. Χωρίς πολιτική βούληση δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Ωστόσο, αυτά που μας αναφέρατε, ναι, είναι πάρα πολύ ωραία, ακούγονται πάρα πολύ ωραία. Το θέμα είναι ότι πρέπει να μπει και η χώρα μας σε αυτή την λογική, σιγά σιγά και σταδιακά, γιατί αυτά δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Βεβαίως, ο καθένας όμως, βεβαίως, άλλο αυτό, άλλη παράμετρος. Ο καθένας όμως μπορεί να συμβάλλει προς αυτήν την κατεύθυνση. Ένα σπίτι, ένα νοικοκυριό. Διάβαζα ότι κάπου ότι είναι απίστευτο το πόσο μεγάλη οικονομία μπορούμε να κάνουμε στην ενέργεια εάν φεύγοντας από το σπίτι μας δεν κλείνουμε απλά την τηλεόρασή μας, αλλά βγάλουμε και την πρίζα. Βεβαίως. Ακόμα. Ναι, τέτοια πράγματα πρακτικά μπορείτε να μας αναφέρετε κάποια? Πρακτικά, ναι. Εκτός από τα σκουπίδια που δεν πρέπει να τα πετάμε όπου βρούμε, τις χωματερές. Ναι, οι οποίες και αυτές έχουν επιπτώσεις. Άλλη παράμετρος αυτή. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά την εξοικονόμηση ενέργειας, τι άλλο θα μπορούσε? Λαμπτήρες εξοικονόμησης που έχουν αρχίσει και μπαίνουν σε όλα τα σπίτια ή θα έπρεπε να μπαίνουν στην Ευρώπη, έχει γίνει αυτό. Δεν μιλάμε κτίρια, δημόσια κτίρια, τα οποία να μην εξαρτώνται από κλιματισμό παλιάς τεχνολογίας. Υπάρχουν κλιματιστικά τα οποία είναι σύγχρονες τεχνολογίας, τα οποία δεν ρηπαίνουν τόσο πολύ. Ναι. Βεβαίως, κράτησε λίγο και τα λοιπά. Να εγκατασταθούν φωτοβολταϊκά, ανεμογεννήτριες, ακόμα και μέσα στην πόλη, όχι στα βουνά και στα λαγκάδια, που πολύ καλό είναι εκεί να κάνουμε μεγάλα αιωλικά πάρκα ή μεγάλους σταθμούς για φωτοβολταϊκά, αλλά να μπουν και μέσα στα σπίτια και μέσα στις γειτονιές και μέσα στην πόλη. Το οποίο αυτό είναι μέτρο το οποίο μπορεί η τοπική αυτοδιοίκηση να το εφαρμόσει και να το υλοποιήσει. Υπάρχουν λοιπόν εξοικονόμηση ενέργειας. Κλείνουμε τα φώτα. Δεν τα αφήνουμε για να. Επειδή φοβόμαστε τον κλέφτη που θα έρθει. Που έρχεται και ο κλέφτης βέβαια. Και με φώτα να βρει, θα έρθει. Δεν είναι πλέον να αφήσουμε όλα ανοιχτά τα φώτα και να. Πλέον δεν ισχύει αυτό. Ναι, δεν τα αφήνουμε όλα ανοιχτά κτλ. Να βαδίσουμε προς τέτοια βιομηχανία. Να πάρει τα μέτρα που πρέπει να πάρει. ΔΕΗ, να βαδίσει προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αφού μιλάμε για Ελλάδα.
όχι τόσο λιγνίτη. Βάλτε μια ανωτελεία. Πάμε να παρακολουθήσουμε ένα βίντεο της Greenpeace. Είναι πάρα πολύ έξυπνο. Είναι ένας νεαρός ο οποίος θα έπρεπε να είναι παράδειγμα προς αποφυγή πραγματικά. Αλλά δείτε το μήνυμα, είναι πολύ όμορφο και επιστρέφουμε.